Καλησπέρα από τον Μπόλεκ και τον Ρόλεκ του ελληνικού fitness. Μαζί μας ο Διονύσης Σταυρούσης. Γεια σου, Γιώργο. Και ο επίτιμος καλεσμένος μας, Γιάννης Μαυρίδης, αθλητικός διαιτολόγος. Γεια σου, Γιάννη. Γεια σου, Γιώργο. Τιμή μας που σε έχουμε σήμερα. Μεγάλη χαρά και για Η μένα. χαρά είναι δική μας, πίστεψέ μας. Διονύση, Για πες, Γιώργο. σε ακούμε. Παρακαλώ, συνέχιση. Λοιπόν, Γιάννη. Ο Γιάννης ο Μαυρίδης καταρχήν είναι συνεργάτης της σχολής, ο οποίος ουσιαστικά διδάσκει στο εκπαιδευτικό του personal, έχει αναλάβει το κομμάτι της συμβουλευτικής διατροφής και ουσιαστικά εκεί στο εκπαιδευτικό του personal training δίνει κάποιες πληροφορίες στους σπουδαστές, έτσι ώστε βγαίνοντας από το εκπαιδευτικό να μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτές τις πληροφορίες και να βγουν πιο έτοιμοι στην αγορά. Λοιπόν, οπότε γενικά είναι ένας συνεργάτης ο οποίος ξεκίνησε συνεργασία πριν 2 χρόνια και κρατάει καλά και ετοιμάζουμε και αρκετά πραγματάκια στο μέλλον, έτσι ώστε να εμπλουτίσουμε λίγο και το κομμάτι αυτό. Περιμένω εδώ και 2 χρόνια, να ξέρεις. Να πω ότι είναι και μεταγραφή από μια άλλη ομάδα. Από μια άλλη ομάδα. Άλλη ομάδα ήταν, εντάξει. Μεταγραφή η οποία μας κόστησε ακριβά. Μας αεροδρομίου. Αλλά πήγαμε στο αεροδρόμιο και τον περιμέναμε. Λοιπόν, για πες, Γιάννη, ξεκινήσουμε λίγο χαλαρά γενικά. Εννοείται. Σε βλέπω λίγο στραβά για να μιλάω στο μικρόφωνο. Δεν είναι επειδή... Δεν είναι προσωπικό το θέμα. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσω πολύ χαρά. Γενικά σήμερα η θεματολογία μας θα είναι ό,τι έχει να κάνει με το κομμάτι με το συμπλήρωμα της κρεατίνης και θα δούμε λίγο αν προλάβουμε για το κομμάτι της αύξησης μυϊκής μάζας, ό,τι έχει να κάνει με τη διατροφή και όλα αυτά. Δεν νομίζω προλάβουμε. Αύριο θα τελειώσουμε. Σε ένα επεισόδιο, αλλά θα προσπαθήσουμε λίγο να δώσουμε πληροφορία στο κοινό ό,τι έχει να κάνει. Για εμάς μόνο, όχι για μόνο όλους. Πριν ξεκινήσουμε, γιατί δεν το κάναμε και στα προηγούμενα και κακώς δεν το κάναμε. Νούμερο 1, να κάνει ο κόσμος subscribe στο κανάλι. Νούμερο 2, να κάνει like εάν του αρέσει το βίντεο. Νούμερο 3, να αφήσει κάποιο σχόλιο γενικά με το βίντεο, αν το άρεσε, τι δεν το άρεσε, να μας προτείνουν θεματολογία, να μας προτείνουν πράγματα τα οποία μπορεί ενδεχομένως να κάνουμε στο μέλλον. Και ξέρεις τι άλλο ήθελα. Τώρα, συγγνώμη, διακοπτώ, σκέφτηκα και εγώ κάτι. Άμα αγγίξουμε τα 1000 σχόλια, δώρο από τον Διονύση Σταυρούση, ένα εκπαιδευτικό. Δώρο, ναι. Δώρο. Άμα κάνουμε τα 1000 μέσα. Στα 2000 σχόλια, ένα έτος δωρεάν διατροφή από τον Γιάννη Μαυρίδη. Ορίστε. Και στα 3000 σχόλια δώρο τον κουνούλι. Ένα Σαββατοκύριακο με τον κουνούλι. Λοιπόν, οπότε αυτό που λείπει θα ήθελα μία ονομασία για το podcast. Σαν εκπομπή. Θέλουμε να βγάλει ο κόσμος στα σχόλια πώς θέλουν να ονομάσουμε το podcast. Δεν έχουμε τίτλο. Ναι. Σαν εκπομπή δεν έχουμε τίτλο, ας πούμε. Ναι, ίσως γιατί τα αναφερθήκαμε στη σχολή στην αρχή. Ναι, παιδί μου, αλλά να βγάλουμε ένα τέτοιο. Ωραίο. Λοιπόν, να έχουμε ένα τίτλο. Είναι το τάδε. Okay. Λοιπόν, οπότε πάμε. Ωραία. Γιάννη, λίγο να ξεκινήσουμε, γιατί άμα αρχίσουμε να μιλάμε... Δεν θα πας σπίτι σήμερα. Σήμερα δεν θα πας σπίτι. Δεν πας σπίτι. Για να πας θα είναι η πόρτα κλειστή. Θα είναι κλειστή σίγουρα. Λοιπόν, πάμε λίγο εκτός τη θεματολογία που έχουμε, να ξεκινήσουμε λίγο πιο χαλαρά. Από την άποψη, πες μας λίγα πράγματα, ένα έτσι σύντομο εισαγωγικά βιογραφικό, να το πω έτσι. Ποιος είσαι, τι έχεις κάνει και σιγά σιγά θα απλώνουμε την κουβέντα ό,τι έχει να κάνει με το κομμάτι της διατροφής ή το συμπληρωμάτων, τέλος πάντων. Οκ. Ας πούμε τα βασικά τουλάχιστον και περιληπτικά. Έχω τελειώσει το τμήμα της βιοτεχνολογίας με εξειδίκευση στη γενετική ενζυμολογία. Μετά αποφάσισα να ασχοληθώ με το κομμάτι καθαρά της διατροφής και της αθλητικής διατροφής, οπότε έδωσα κατατακτήριες, πέρασα στη διαιτολογία, τελείωσα και έκανα μεταπτυχιακό πάνω στην πρωτεϊνική τεχνολογία. Αυτό είναι όσον αφορά το κομμάτι των βασικών σπουδών, έτσι, πτυχιακή, μεταπτυχιακά, τα πάντα. Από εκεί και πέρα γενικά ξεκίνησα να ασχολούμαι,
όπως και όλοι οι διαιτολόγοι με κάθε περίπτωση, αλλά εμένα με τράβαγε πάρα πολύ το κομμάτι του αθλητισμού. Ήμουνα και είμαι μες στον αθλητισμό, οπότε εξειδικεύτηκα εκεί και με τριγκάρει πάρα πολύ γιατί είναι θέματα τα οποία από όπου και αν τα πιάσεις δεν τελειώνουν ποτέ. Δηλαδή έχει πολύ μελέτη, πολύ διάβασμα, κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Εξού και το σημερινό θέμα άλλωστε, Ναι. το οποίο συζητιέται πάρα πολύ. Πάρα πολύ και έχουν αλλάξει και. Sorry για αυτό που θα κάνω. Κανένα θέμα. Θα ήθελα να το φέρεις λίγο έτσι πιο Ωραία, κοντά ωραία. και να μιλάς λίγο. Τέλεια. Ελπίζω να με ακούτε. Ωραία, θα προσπαθήσω. Πολλά ερευνητικά δεδομένα, πολλή έρευνα, πολλές αναλύσεις. Και είναι ότι άλλαξαν, θεωρώ, αρκετά πραγματάκια τα τελευταία χρόνια επάνω στο κομμάτι του συμπληρώματος αυτού, να το πω έτσι. Και θα αλλάζουν και συνέχεια. Και συνέχεια. Έτσι, δεν βγαίνει μία έρευνα και λες αυτό είναι και τελειώνει. Αυτό ακριβώς είναι και η έρευνα. Και γενικά μπαίνοντας στο κομμάτι αυτό αξίζει να πούμε δύο κουβέντες τι σημαίνει έρευνα και ποια έρευνα λαμβάνουμε υπόψη, γιατί κυκλοφορούν τα πάντα στο διαδίκτυο. Τέλεια. Και είναι δύσκολο πολλές φορές να αντιληφθούμε πού πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας για να πάρουμε πληροφορία και αυτή η πληροφορία να είναι αξιόπιστη. Έτσι. Εμένα με ενδιαφέρει τόσο πολύ αυτό το θέμα που σκέφτομαι να μην μιλήσω καθόλου σήμερα. Μόνο να ακούω. Όχι, Γιώργο, μίλα. Θέλουμε στην παρέα μας. Εδώ θα είμαι. Δίπλα σου. Λοιπόν, πάμε λίγο πρώτα στο κομμάτι. Θα μιλήσουμε, χώρια το κομμάτι του συμπληρώματος, να μιλήσουμε για ένα πιο γενικό, έτσι, μια πιο γενική εικόνα. Να πούμε κατά πόσο εξοικειωμένοι είναι οι Έλληνες αθλούμενοι, ασκούμενοι, πάνω στο κομμάτι των συμπληρωμάτων γενικά. Και πώς το βλέπεις, ρε παιδί μου, θα ήθελα να δω τη δικιά σου την οπτική και κατά πόσο δηλαδή, έτσι, το βιώνεις στο χώρο. Θα σου πω ακριβώς, είναι προσωπική άποψη, έτσι, δεν είναι επιστημονική αυτή που θα παραθέσω, αλλά θα σου πω ότι καλώς και κακώς υπάρχει άπειρη πληροφορία στο διαδίκτυο. Δυστυχώς όμως υπάρχουν και πολλά πρότυπα μιμητισμού, οπότε μπαίνουμε σε μια διαδικασία στο κομμάτι των συμπληρωμάτων να τα χρησιμοποιούμε χωρίς να ξέρουμε γιατί τα χρησιμοποιούμε ή αν στην ουσία θα υπάρχει κάποιο όφελος στην υγεία μας, στην επίδοση, στην απόδοσή μας. Οπότε ναι μεν πλέον τα συμπληρώματα διατροφής έχουν μπει στη ζωή μας και όχι κακώς, αλλά θεωρώ ότι θα έπρεπε ο κόσμος να τα χρησιμοποιεί δεδομένου ότι τα χρειάζεται και όχι απλά γιατί μπορεί να το χρησιμοποιεί ο Γιώργος και έχει αυτή τη σωματική διάπλαση, να το χρησιμοποιεί ο Διονύσης και έχει τέτοια αντοχή, τέτοια εμφάνιση. Εδώ είναι και το κομμάτι της ματαιοδοξίας που γι' αυτό λέω ότι πρέπει να φιλτράρουμε και όλη αυτή η πληροφορία και η τόσο πολλή γνώση που υπάρχει, μάλλον η τόσο πολλή πληροφορία που υπάρχει στο διαδίκτυο, πρέπει να γίνεται και γνώση. Εκεί είναι το σημείο στο οποίο μπορώ να καταλάβω αν θα ωφεληθώ από τη χρήση ενός συμπληρώματος ή όπως λέω και σε όλους τους αθλητές μου, μερικές φορές το μόνο που κάνουμε παίρνοντας κάποια συμπληρώματα που δεν τα χρειαζόμαστε είναι να κατουράμε τα ώρα μας ακριβά. Ναι. Έτσι. Σωστό. Και εκτός από αυτό, λίγο δεν βλέπεις λίγο τα τελευταία χρόνια, είναι και αυτό που είπες, τι βλέπουμε, τι διαβάζουμε, τι κάνουμε. Δεν βλέπεις λίγο τα τελευταία χρόνια να είναι λίγο πιο έντονο το γεγονός ότι όταν θέλει κάποιος να σου πει κάτι, λίγο πάντα αναφέρεται, να μια έρευνα που διάβασα λέει αυτό και να δεν το βλέπεις λίγο πιο συχνά. Με βλέπεις και γελάω γιατί θέλοντας να αποδείξω κάθε άνθρωπος την προσωπική του άποψη, χρησιμοποιεί σαν ταμπέλα, σαν thumbnail, μία έρευνα. Η έρευνα μπορεί να μην έχει γίνει ποτέ. Μπορεί να είναι από ένα περιοδικό καλαισθησίας, μπορεί να μην υφίσταται, μπορεί να έχει γίνει με ένα target 3 ατόμων, δεν είναι καν έρευνα, αλλά κατευθείαν η άποψη αποκτά ιδιαίτερη αξία και αξιοπιστία γιατί είναι έρευνα. Εδώ είναι και το κομμάτι που είπα ότι έχει σημασία να εξηγήσουμε τι σημαίνει έρευνα, τι σημαίνει μεταανάλυση και τι πρέπει να λαμβάνω σαν φίλτρο για να βλέπω αν αυτό που μου πλασάρεται είναι αληθές ή όχι. Αλλά εννοείται ότι οι περισσότεροι είτε είναι σε κάποιο φυλάδι ενός περιοδικού, είτε είναι έρευνα που έγινε στο πανεπιστήμιο, κάποια πανεπιστήμια, εγώ δεν τα ξέρω καν αυτά αν υπάρχουν στον πλανήτη Γη. Παρ' όλα αυτά, τα χρησιμοποιούμε για να δείξουμε τι είναι η ορθή άποψή μας. Ισχύει. Ωραία. Ωραία, προχωράμε ένα έτσι. Μ' Λοιπόν, αρέσει. πάμε λίγο Ωραίος.
να μπούμε λίγο στη θεματολογία μας, άμα είναι. Έτσι όπως το έχουμε στήσει. Θα προσπαθήσουμε λίγο να τα προλάβουμε όλα. Πάμε λίγο να μπούμε στο κομμάτι του πρώτου συμπληρώματος που θέλουμε να συζητήσουμε και καλώς ή κακώς είναι ένα συμπληρώμα το οποίο παλιότερα έχει χαρακτηριστεί λίγο σαν Αναβολικό. κακό ή οτιδήποτε Στεροειδή. άλλο. Τώρα θα δούμε κατά πόσο, ποιος το χρειάζεται, γιατί το χρειάζεται κτλ. Αλλά θα μιλήσουμε για το κομμάτι της κρεατίνης, οπότε πάμε λίγο να μας πεις, να ξεκινήσουμε από τα πολύ βασικά, γιατί καλώς ή κακώς, επειδή σε έχω ακούσει συνεχώς, μιλάς σε κυταρικό επίπεδο και αυτό έχει νομίζω περισσότερη σημασία από όλα. Οπότε πάμε λίγο να μας πεις έτσι να κάνουμε την αρχή μας στο κομμάτι αυτό, να μας πεις τι είναι η κρεατίνη. Να ξεκινήσουμε από το πολύ basic, πολύ Ακριβώς, αυτό θα ρωτούσα κι εγώ. βασικό κομμάτι. Θα πατήσω λίγο σε αυτό που είπες, ότι μιλάω συνήθως σε κυταρικό επίπεδο. Γιατί το ανθρώπινο σώμα δεν είναι τίποτα άλλο από κύτταρα, έτσι. 3 εκατομμύρια κύτταρα, αλλά στην ουσία όλα τα όργανα μας, όλοι οι ιστοί είναι διαφορετικές ομάδες κυττάρων. Οπότε, αν δεν ξέρουμε τη βιοχημία του κυττάρου, έστω τα βασικά κομμάτια της βιοχημίας του κυττάρου, δεν είναι όλοι οι άνθρωποι υποχρεωμένοι να τα ξέρουν, αλλά τουλάχιστον εμείς που ασχολούμαστε με το κομμάτι το επιστημονικό, αν δεν γνωρίζουμε τη βιοχημία και τους μηχανισμούς δράσης, δεν μπορούμε να καταλάβουμε και πώς λειτουργεί ένα συμπλήρωμα, έτσι, ή μια δραστική ουσία. Τώρα, όσον αφορά την κρεατίνη. Η κρεατίνη στην ουσία τι είναι? Είναι ένα φυσικά παραγόμενο οργανικό οξύ, το οποίο παίζει τεράστιο ρόλο, πολύ σημαντικό ρόλο στον ενεργειακό μεταβολισμό, στο κομμάτι της ενέργειας, και ειδικότερα που στην σύνθεση της φωσφοκρεατίνης, ίσως κάποιοι την έχουν ακουστά, η οποία τι αποτελεί στην ουσία? Τη βασική πηγή άμεσης παραγωγής ATP. Το ATP τι είναι? Είναι η βασική μονάδα ενέργειας την οποία χρησιμοποιούν τα κύτταρά μας. Είναι το βασικό ενεργειακό νόμισμα που έχουν τα κύτταρα για να προμηθεύονται, για να χρησιμοποιούμε, για να έχουμε ενέργεια, την οποία την ενέργεια μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε είτε στην καθημερινότητα, είτε στον αθλητισμό, είτε στην άσκηση, οπουδήποτε στη ζωή μας. Δεν γίνεται να παράγει το σώμα ενέργεια χωρίς ATP. Άρα η κρεατίνη αποτελεί την πρόδρομη ουσία η οποία βοηθάει καθοριστικά σε αυτό το κομμάτι. Ωραία, οπότε μιλάμε για τα βασικά της εργοφυσιολογίας που μαθαίνει κάποιος, είτε... εντάξει, προφανώς το επεισόδιο μπορεί να το παρακολουθήσει κάποιος ο οποίος σου λέει τι είναι το ATP κτλ. Αλλά είναι μια γνώση, είναι μια πολύ βασική γνώση που τη μαθαίνει είτε κάποιος έχει παρακολουθήσει ένα εκπαιδευτικό personal training, είναι κάποιος που είναι απόφοιτος ΣΤΕΦΑ. Γενικότερα είναι μια πληροφορία η οποία αυτοί που ασχολούνται με το αντικείμενο είναι κάτι πολύ βασικό, να το πω έτσι. Τώρα, ας πούμε, εντάξει, προφανώς κάποιος ο οποίος δεν ασχολείται, δεν υπάρχει και λόγος να γνωρίζει αυτή την πληροφορία, αλλά τώρα ξεκαθαρίζει αυτό το κομμάτι, Ναι. Οπότε είναι πιο άμεση πηγή ενέργειας. Αυτό είναι απλό. Η κίνηση που έκανες τώρα με τα χέρια σου, η κίνηση που κάνω εγώ με τα χέρια μου, ακαριά το σώμα παράγει ATP. Είναι η βασική μονάδα ενέργειας, ένα μόριο το οποίο αποδεσμεύει ποσά ενέργειας, τα οποία αν δεν αποδεσμευτούν δεν μπορούμε να κάνουμε όλες αυτές τις χημικές συσπάσεις, γενικά να λειτουργήσει το σώμα. Οπότε στην ουσία είναι το εργαλείο μέσω το οποίο παράγουμε ενέργεια. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, άρα μιλάμε για μία ουσία ουσιαστικά που βοηθάει σε αυτό το κομμάτι. Η κρεατίνη στην ουσία παράγεται ενδογενώς σε κάποια στάδια, σε 3 στάδια, από την αργινίνη, τη γλυκίνη και τη μεθιονίνη, και αποθηκεύεται στο μεγαλύτερο ποσοστό της, στο 95 περίπου της 100, που στους σκελετικούς μύες. Σχετίζεται καθαρά δηλαδή με το μυϊκό μας σύστημα. Και ένα υπόλοιπο 5% αποθηκεύεται και στην καρδιά και στον εγκέφαλο και στους όρχες. Αλλά το μεγαλύτερο ποσοστό, και γι' αυτό και μας αφορά τόσο πολύ, αποθηκεύεται στους σκελετικούς μύες. Οκ. Ωραία. Έχεις κάτι να ρωτήσεις εδώ? Όχι. Συνεχίζουμε. Πολύ ωραία. Εντάξει, είπες θα κάτσεις εκεί. Ναι, με ενδιαφέρει πολύ αυτό το θέμα. Σου είπα. Σ' αρέσει έτσι. Μ' αρέσει, ναι. Τα θέματα μου αρέσουν πάρα πολύ. Λοιπόν, πάμε. Οπότε λίγο πάμε να δούμε. Πάμε λίγο βασικά να μπλέξουμε και το κομμάτι που λέγαμε πριν για να προλάβουμε έτσι να πούμε και κάνα 2 πληροφορίες. Γενικά,
από όσο τα τελευταία χρόνια, από όσο ξέρεις και τα λοιπά, τι έχει βγει πάνω σε ερευνητικό επίπεδο. Γενικότερα, ποια τα ωφέλη, ό,τι έχει να κάνει με το κομμάτι της κρεατίνης στον άνθρωπο και εάν βοηθάει εν τέλει στο κομμάτι καθαρά στην υπερτροφία. Και θα θέλω να πω πριν μας απαντήσει αυτό, λέμε για την κρεατίνη, αλλά έχω δει διάφορες μορφές. Okay. Όλες αυτές οι μορφές είναι διαφορετικές, είναι το ίδιο, δουλεύουν το ίδιο στον οργανισμό. Και μετά, ρε παιδί μου, να πούμε λίγο τα ωφέλη. Ωραία. Ε? Εγώ θα πάω και ένα βήμα πιο πίσω. Ωραία. Πριν σας απαντήσω, θα πω ότι οι περισσότερες των απαντήσεων αυτών προέρχονται από μετααναλύσεις. Είναι το κομμάτι που ανέφερα και πριν. Να πούμε στον κόσμο με δύο πολύ απλά λόγια ότι τι πρέπει να προσέχουν και πότε να καταλαβαίνουν μια πληροφορία αν είναι αξιόπιστη και συνολική. Ακούμε συνέχεια, το είπες κιόλας Διονύση, μια έρευνα. Η έρευνα τι σημαίνει? Η έρευνα είναι μια πρωτογενή επιστημονική μελέτη, η οποία τι κάνουμε, εξάγουμε κάποια συμπεράσματα μέσα από πειράματα, από κλινικές δοκιμές, από κάποια έρευνα που κάνουμε και η έρευνα αυτή, η πρωτογενή έρευνα, πότε γίνεται και για ποιο λόγο γίνεται? Όταν δεν έχουμε δεδομένα και θέλουμε να συλλέξουμε κάποια δεδομένα ή όταν θέλουμε να μελετήσουμε ένα καινούριο γνωστικό πεδίο. Δεν έχουμε πληροφορία για μία ουσία και λέμε κάνουμε μία έρευνα. Οπότε παίρνουμε μία πληροφορία. Στην πραγματικότητα όμως, για να έχουμε μία συνολική εικόνα, δεν χρειαζόμαστε μία πληροφορία, χρειαζόμαστε πάρα πολλές πληροφορίες. Οπότε χρειαζόμαστε πάρα πολλές τέτοιες πρωτογενείς έρευνες. Οπότε το σύνολο αυτών των ερευνών δημιουργούν στην ουσία την μεταανάλυση που τι είναι? Είναι μια δευτερογενή επιστημονική προσέγγιση η οποία τι κάνει? Συγκεντρώνει όλες αυτές τις πολλαπλές έρευνες και προσπαθεί να εξάγει ένα συνολικό και πιο αξιόπιστο αποτέλεσμα πάνω σε κάποιο ερευνητικό πεδίο. Οπότε έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία να λαμβάνουμε υπόψη τις μετααναλύσεις. Γιατί στη μεταανάλυση κάνουμε μια έρευνα για την κρεατίνη. Κάνουμε πολλές έρευνες για την κρεατίνη. Κάποιες υποστηρίζουν ένα κομμάτι, κάποιες διαφοροποιούνται και υποστηρίζουν άλλο κομμάτι. Όταν καταφέρουμε να τα συγχωνεύσουμε όλα αυτά και να βγάλουμε ένα συνολικό και αξιόπιστο αποτέλεσμα, το οποίο έχει πάρα πολύ σημασία να είναι αξιόπιστο και επιστημονικά αποδεκτό, αυτό θα πρέπει να πάρουμε και σαν πληροφορία για να ξέρουμε ότι βαδίζουμε σε ένα πιο σωστό δρόμο, τουλάχιστον επιστημονικά, άρα και κυταρικά. Τώρα, όσον αφορά τις κρεατίνες, υπάρχουν διάφορα είδη κρεατίνης, διάφορες κατηγορίες. Ο κόσμος ίσως έχει ακούσει 4 από αυτές. Είναι η μονοϊδρική κρεατίνη, που είναι και η πιο διαδεδομένη και καλώς η πιο διαδεδομένη, γιατί έχει την υψηλότερη απορροφησιμότητα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά έχει και τα καλύτερα, τα περισσότερα ωφέλη όσον αφορά τη μυϊκή δύναμη, όσον αφορά την αντοχή, όσον αφορά την μυϊκή υπερτροφία. Αλλά υπάρχουν και άλλα είδη κρεατίνης. Είναι η υδροχλωρική, είναι η κρεατίνη εστέρα, είναι η νητρική, που είναι οι 4 βασικές που ακούμε ή μπορεί κάποιος να προμηθευτεί σε κάποιο μαγαζί με συμπληρώματα ή με είδη διατροφής. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν περίπου 10 διαφορετικά είδη κρεατίνης, τα οποία σχετίζονται με το μαζί με ποια ουσία δεσμεύεται. Δηλαδή, υπάρχει κρεατίνη η οποία δεσμεύεται μαζί με γλυκόζη και πάγει την απορρόφηση, βοηθάει να απορροφηθεί πιο πολύ. Υπάρχει κρεατίνη η οποία συνδέεται με μυλικό ή κυτρικό οξύ. Τώρα, αυτές οι διαφορετικές μορφές κρεατίνης δημιουργήθηκαν με στόχο να αυξήσουν την απορρόφηση και τη βιοδιαθεσιμότητα, δηλαδή να μπορεί να την απορροφήσει καλύτερο ο άνθρωπος. Αλλά αυτό που έδειξε η έρευνα και οι μετααναλύσεις είναι ότι δεν έχουν τα ίδια ωφέλη στο σώμα όσον αφορά την δύναμη, την αντοχή και την ενέργεια που παρουσιάζει η μονοϊδρική κρεατίνη. Ωραία. Γι' αυτό και καταλήξαμε στο τέλος, όταν κάποιος θέλει να έχει ουσιαστικό αποτέλεσμα, να προτιμάει τη μονοϊδρική κρεατίνη. Ωραία, οπότε πάμε λίγο και στην επόμενη. Εντάξει, θα πηγαίνουμε λίγο πάνω κάτω, έχει σχετικά Ωραία, με τώρα τη σκαλέτα. νομίζω καλυφθήκαμε, ναι. Να το πω έτσι. Οπότε πάμε λίγο στο κομμάτι, αφού πιάσαμε τις κατηγορίες, να πούμε υπάρχει περίπτωση κάποιος να κάνει κατακράτηση υγρών ή έστω να δει αύξηση βάρους μετά από την κρεατίνη. Λοιπόν, και βέβαια, στην ουσία η κρεατίνη έχει σαν αποτέλεσμα να γίνεται η εισρόφηση, να αποθηκεύει νερό ομής. Στην ουσία είναι μια μορφή κυταρικής ενυδάτωσης. Η λέξη κατακράτηση πολλές φορές έχει και έναν αρνητικό απόϊχο. Στην ουσία τι κάνει? Συγκεντρώνει νερά ομής, το οποίο έχει
πολλούς λόγους και αιτίες που συμβαίνει αυτό και ένας από τους οποίους επίσης είναι ότι ο μύσος όταν συγκεντρώνει μέσα νερό, δεχόμενος κάποιες προσαρμογές που του προκαλεί η άσκηση, προστατεύεται και από το να βραχύνει ή να τραυματιστεί. Είναι πάρα πολύ φυσιολογικό όμως όταν συγκεντρώνει νερό μυς, το νερό έχει κάποιο βάρος, έτσι, ζυγίζει. Οπότε ναι, μπορεί να δω κάνοντας χρήση της κρεατίνης να αυξάνεται το σωματικό βάρος, αλλά προσοχή, αυτό δεν σημαίνει ότι παχαίνω. Δεν έχει καμία σχέση με το ότι επειδή αυξήθηκε η ζυγαριά, αυτό σημαίνει ότι αλλάζει η σύσταση του σώματος, τραβάει να πω πολύ απλά νερό μυς και είναι λογικό αυτό να φαίνεται πάνω στη ζυγαριά. Αλλά δεν φαίνεται αρνητικά στην εικόνα μου. Μπορεί να βλέπω τη διαφοροποίηση στο κομμάτι του όγκου που καταλαμβάνει πώς φαίνεται ο μυς. Όχι επειδή μία μέρα πήρα κρεατίνη, έτσι. Χρειάζεται κάποιο χρονικό διάστημα και χρειάζεται προπόνηση. Αλλά σε καμία των περιπτώσεων αυτό δεν σημαίνει ότι αυτό είναι κάποιο αρνητικό παράγοντα ή αφού πήρα κρεατίνη θα παχύνω. Σε καμία των περιπτώσεων. Ωραία. Σχετίζεται, οπότε εδώ ερχόμαστε στο κομμάτι και λέμε μη σχετίζουμε δηλαδή την κατακράτηση υγρών και το πρίξιμο που ενδεχομένως να δει κάποιος με την υπερτροφία. Εγώ λέει παίρνω κρεατίνη και έβαλα 5 κιλά σε ένα μήνα. Το έχω ακούσει αυτό, φίλε. Μπράβο, ρε παιδιά. Δεν ξέρω τι έτρωγε Και εγώ αυτό δεν ξέρω τι έτρωγε. Ναι, Τώρα, 5 κιλά έβαλα. Θέλει ανάλυση, αλλά καταρχάς τα πριξίματα που λέμε, υπάρχει το πρίξιμο το οποίο προέρχεται από συγκέντρωση 6 εκτάριου νερού. Δηλαδή, αν εγώ ας πούμε φάω πάρα πολύ υδατάνθρακα ή φάω τροφές με μεγάλη περιεκτικότητα σε αλάτι ή φάω πολλά γλυκά, συγκεντρώνεται νερό έξω από το κύτταρό μου και αυτή είναι η λεγόμενη κατακράτηση που πραγματικά δημιουργεί και μια δυσάρεστη αίσθηση. Η κατακράτηση που προκαλεί η κατανάλωση κρεατίνης δεν έχει καμία σχέση με αυτό γιατί γίνεται εντός του κυττάρου, έτσι, γίνεται εντός του μη. Οπότε είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δεν μπορεί το σώμα κάτω από μια φυσιολογική πρόσληψη κρεατίνης να κάνει τόσο μεγάλη συγκέντρωση νερού. Εκεί μάλλον υπάρχει και μεγαλύτερη πρόσληψη τροφής, γλυκών ή οτιδήποτε άλλο. Γενικότερα υπάρχει. θερμίδων. Έτσι, ναι, θερμίδων και κυρίως υδατανθρακικών θερμίδων. Οπότε μην τα συγχύουμε και μην τα μπερδεύουμε ή μην πατάμε πάνω στην κρεατίνη για να δικαιολογήσουμε. Η κρεατίνη, ναι. Εντάξει, δεν είναι έτσι. Ωραία. Εσένα ποια είναι η άποψή σου για την κρεατίνη, την προτείνει στους αθλητές σου, σε ασκούμενους, σε ανθρώπους οι οποίοι γυμνάζονται και θέλουν να ανεβάσουν την απόδοσή τους, την επίδοσή τους? Έκανες πολύ σωστά την ερώτηση. Δεν την προτείνω σε οποιονδήποτε, όχι γιατί είναι επικίνδυνη, αλλά γιατί σε ορισμένες περιπτώσεις δεν υπάρχει λόγος να την καταναλώσει. Δηλαδή, έχω πάρα πολλούς αθλητές οι οποίοι είναι δρομείς και οι οποίοι ανάλογα το είδος των αγώνων που κάνουν μπορεί να μην τη χρειάζονται. Οπότε, ενώ αυτή τη στιγμή στο διαδίκτυο υπάρχει μια λογική ότι όλοι πρέπει να πάρουν κρεατίνη, σε όλους κάνει καλό η κρεατίνη. Δεν είναι έτσι ακριβώς. Σε μερικούς ανθρώπους μπορεί να μην έχει κάποιο εργογόνο όφελος η κρεατίνη. Έτσι. Ή σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να μην τον ωφελεί καν ή να είναι προτιμότερο να μην την καταναλώσει κιόλας. Παρ' όλα αυτά, αθλητές δύναμης, αθλητές ταχυδύναμης, παιδιά τα οποία ασχολούνται με αντιστάσεις είτε αγωνιστικά ή όχι μόνο και αγωνιστικά, δηλαδή δεν χρειάζεται να είσαι επαγγελματίας αθλητής. Ακριβώς. Μπορεί να είσαι και αθλούμενος. Ναι, ανάλογα το τι στόχο έχουν, μπορούν να τη χρησιμοποιήσουν. Και η κρεατίνη, να πούμε εδώ, δεν είναι μόνο για αθλητές. Δηλαδή, σε επίπεδο νευρογνωστικού υπόβαθρου, δείχνουν οι μετααναλύσεις, θα πω δείχνουν και όχι είναι αποδεδειγμένο, δείχνουν και υπάρχει και μια πρόταση ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί και θεραπευτικά σε νευροεκφυλιστικές νόσους, σε θέματα γνωστικού υποβάθρου, νευρογνωστικού υποβάθρου που σημαίνει κόπωση, αδυναμίες. Γενικά υπάρχει λίγο ένα, νομίζω και σε πολλά γραμμάρια κρεατίνης τέλος πάντων, γενικά πλέον έχει βγει τώρα τελευταία ότι κάποια γραμμάρια τέλος πάντων ή να παίρνεις κρεατίνη παίζει θετικό ρόλο η σωστή λέξη, ρε παιδί μου, προσπαθώ να χρησιμοποιήσω, στο κομμάτι της πνευματικής διάβγειας, κάπως έτσι θέλω να δω, δηλαδή, αν παίζει ρόλο επάνω σε αυτό το κομμάτι. Κοίτα, ερευνητικά υπάρχει αυτό που λες, δηλαδή, που είπες σε νευρικό επίπεδο. Ερευνητικά υπάρχει θετική συσχέτιση, δηλαδή προτείνεται και γι' αυτό, αλλά σε μια φυσιολογική λήψη της τάξης σκέψου περίπου δείχνουν οι έρευνες των 3 γραμμαρίων τη μέρα. Όχι σε υπερδοσολογίες και δεν σημαίνει επίσης ότι επειδή θα πάρω κρεατίνη, τώρα σκέφτομαι περισσότερο, διαβάζω καλύτερα, απομνημονεύω. Δεν είναι αυτό. Κυρίως Καλά θα δεν εμφανίζει
Μα- τα θετικά ωφέλη σε έναν απολύτως υγιή άνθρωπο, ο οποίος στην ουσία δεν έχει και κάποια έλλειψη, πιο πολύ πάει και καλύπτει κάποιες ελλείψεις που μπορεί να υπάρχουν. Έτσι. Οκ, οκ. Μου έχει τύχει περιστατικό και να προτείνουν κρεατίνη σε μια κυρία τρίτης ηλικίας. Μου έχει τύχει Οκ. αυτό. Θα μπορούσε υπό ποια έννοια ότι η κρεατίνη στην ουσία τι κάνει? Αυξάνει, είπαμε στην αρχή, την παραγωγή της φωσφοκρεατίνης, η οποία τη δική της σειρά βοηθάει στην ανασύνθεση του ATP. Ακόμα και σε άτομα τρίτης ηλικίας, βέβαια θα ήταν καλό και αυτά να μπορούν να γυμνάζονται αναλογικά της ηλικίας τους, έτσι. Δεν λέμε τώρα να πάνε να Ένα κάνουν CrossFit. ναι, έτσι ακριβώς είναι το ίδιο. Αλλά παρατηρείτε ότι υπάρχει μια θετική συσχέτιση στο κομμάτι να καθυστερείται σε μεγαλύτερο βαθμό ο μυϊκός καταβολισμός με την ημερήσια κατανάλωση κρεατίνης, που εδώ δεν έχει να κάνει ποια στιγμή θα πάρω την κρεατίνη, ειδικά σε αυτές τις ηλικίες, αλλά έχει να κάνει με το να υπάρχει μια συνέπεια στην κατανάλωση και πάντα, ειδικά όταν μιλάμε για τρίτη ηλικία, θα πρέπει στο φάσμα της πρόσληψης της κρεατίνης να λάβουμε υπόψη καθαρά τις οδηγίες του θεράποντος ιατρού. Γιατί Ναι, η ναι, ναι. τρίτη ηλικία έχει διάφορα προβλήματα και Ακριβώς. εμφανίζονται διάφορα προβλήματα υγείας. Οπότε δεν λέμε απλά θα σε θεραπεύσω, θα γίνεις καλύτερα. Καλά, ναι. Πρέπει να Χάπια λάβουμε τέτοια, εντάξει, όλο το πολλά κομμάτι αυτό. υπόψη, ναι, Και ναι, ναι. εκεί είναι καθαρά κομμάτι ιατρικής. Έτσι. Ναι. Ωραία πάσα. Ποια είναι η καλύτερη στιγμή πρόσληψης κρεατίνης για έναν ασκούμενο, έτσι, να πιάσουμε, Το πριν ή μετά την προπόνηση, ναι, λες, ή στη ή το διάρκεια της πρωί, ημέρας. γενικότερα, δεν ξέρω, μας απαντήσει ο Γιάννης. Η αλήθεια είναι επειδή η μέρα έχει και το πριν και το μετά την προπόνηση, αλλά είναι και κατά τη διάρκεια της μέρας. Θα πω πάλι για τις μεταναλύσεις. Καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι η καλύτερη ώρα για να κάνεις πρόσληψη κρεατίνης είναι μετά την προπόνηση. Μμμ. Βέβαια, οι διαφορές είναι πολύ μικρές. Δηλαδή, αν ένας άνθρωπος παίρνει κρεατίνη πριν την προπόνηση, δεν είναι τόσο μεγάλη διαφορά στο να πάρει μετά. Και τελευταία συμπεραίνω από αυτά που διαβάζω ότι γενικότερα μεγαλύτερη σημασία έχει η συνέπεια στο να παίρνω κάθε μέρα κρεατίνη. Γιατί προσοχή, η κρεατίνη δεν δρά ακαριά στο σώμα. Αποθηκεύεται στους μύες. Οπότε όταν αποθηκεύεται στους μύες, δεν είναι μια ουσία η οποία απότομα το σώμα τη χρησιμοποιεί. Έτσι. Γι' αυτό λέω δεν δρά ακαριά. Και εκεί είναι και το κομμάτι ότι έχει μεγαλύτερη σημασία να υπάρχει συνέπεια και να μην παίρνω τη μία μέρα, να μην δεν παίρνω την άλλη. Τώρα, όταν θα λάβω κρεατίνη πριν την προπόνηση, στην ουσία, να το πω πολύ απλά, εκμεταλλεύομαι πιο πολύ το ενεργειακό υπόβαθρο που προκαλεί η κρεατίνη. Υπό ποια έννοια? Βοηθά το σώμα να παράγει φωσφοκρεατίνη και κατά συνέπεια ATP, άρα το σώμα μου έχει περισσότερες μονάδες ενέργειας, τις οποίες θα τις διοχετεύει στην προπόνηση, άρα μπορώ να κάνω ακόμα μεγαλύτερη προπόνηση ή να δώσω μεγαλύτερη προσπάθεια και όγκο έργου στην προπόνηση. Από την άλλη, όταν θα καταναλώσω την κρεατίνη μετά την προπόνηση, επειδή μετά το πέρας της προπόνησης στο σώμα αυξάνεται η αιματική ροή και ταυτόχρονα παρατηρείται ιατρικά ότι μειώνεται η αντίσταση στην ινσουλίνη, δηλαδή είναι πολύ πιο εύκολο να εισέλθει η γλυκόζη στα κύτταρα μέσω της ινσουλίνης, αυτό βοηθάει να απορροφήσουν οι μυς περισσότερη κρεατίνη, άρα αυξάνεται ακόμα περισσότερο το κομμάτι της δύναμης με τη χορήγηση της κρεατίνης μετά την προπόνηση. Μμμ. Οπότε στην ουσία το να καταναλώσεις κρεατίνη μετά την προπόνηση σε επίπεδο μυϊκής δύναμης, άρα και υπερτροφίας, θεωρείται με μικρή διαφορά ότι σαν να κερδίζει το κομμάτι αυτό. Ωραία. Άμα πέραμε αυτή την ποσότητα, τη πάγαμε στη μέση, ρε παιδί μου, και πέραμε τη μισή ποσότητα πριν την προπόνηση και την άλλη μισή μετά. Το όφελος ποιο θα ήταν? Θα ήταν καλύτερο, θα ήταν το ίδιο, επιμένουμε στο... Δεν υπάρχει σαφή απάντηση, γιατί θα σου πω ότι αυτή τη στιγμή γίνονται έρευνες πάνω στην ερώτηση που έκανες, οπότε δεν μπορώ να σου απαντήσω απόλυτα, αλλά εδώ έρχεται και το κομμάτι ακριβώς τι προπόνηση εξυπηρετεί ένας αθλητής. Δηλαδή, για ποιο λόγο κάνω την προπόνησή μου? Ο στόχος μου είναι η υπερτροφία. Ο στόχος μου είναι να ανεβάσω τον όγκο της προπόνησης. Οπότε πιο πολύ σχετίζεται με αυτό, αλλά και πάλι θα καταλήξω στο συμπέρασμα. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι να μπορώ να πάρω κάθε μέρα. Οπότε, Γιάννη, θεωρείς ανεξαρτήτου βάρους ότι εγώ είμαι 85 κιλά, ο Διονύσης 70, εσύ 100, έχουμε όλοι τις ίδιες ανάγκες για την ίδια ποσότητα κρεατίνης? Επειδή εννοείς ότι η συνιστόμενη ημερήσια πρόσληψη με βάση τα συμπληρώματα αυτά είναι Ναι. 3 με 5 γραμμάρια. Ναι, βάσει το που είπαμε. Δεν υπάρχουν συστάσεις ότι χρειάζεται τόση ποσότητα κρεατίνης ανάλογα το σωματικό βάρος και θα σου πω και γιατί. Στην πραγματικότητα, για να προσλάβει ένας άνθρωπος 4 με 5 γραμμάρια κρεατίνης, θα έπρεπε να καταναλώνει 1,5 με 2 κιλά
κρέατος, που αντιλαμβανόμαστε ότι είναι πολύ μεγάλη ποσότητα. Το ανθρώπινο σώμα δεν χρειάζεται τέτοια ποσότητα και κυρίως όταν προσλαμβάνουμε την κρεατίνη, τη χρησιμοποιούμε είτε γιατί θέλουμε να δουλέψουμε ένα κομμάτι υπερτροφίας, δύναμης, αντοχή στη δύναμη, άρα έχουμε κάποιο συγκεκριμένο στόχο που θέλουμε να πετύχουμε, ο οποίος δεν είναι η φυσιολογική καθημερινότητά μας. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν θα πάρει κρεατίνη, δεν σημαίνει που λείπεται κάτι κυταρικά. Άρα, αυτή η πρόσληψη, η συνιστόμενη πρόσληψη σχετίζεται με το κομμάτι κυρίως το αθλητικό και θέλουμε να πετύχουμε κάτι συγκεκριμένο σαν στόχο. Είτε είσαι άντρας, είτε είναι μια γυναίκα. Ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Είναι η ίδια ποσότητα, δηλαδή 3 με 5 γραμμάρια χρειάζεται για να γεμίσει στην ουσία ομής με κρεατίνη και να πάρει το συγκεκριμένο άτομο τα ωφέλη. Έτσι. Ναι. Ωραία. Ωραία. Εντάξει. Καλύφθηκες. Καλύφθηκα. Λοιπόν, γιατί θέλω να ρωτήσω λίγο κάτι, γιατί λέγαμε πριν και για εξετάσεις, είτε αιματολογικές, είτε μπορούμε να δούμε κάποιες αυξήσεις σε τιμές μέσω των αιματολογικών εξετάσεων. Γενικά υπάρχει και από ανθρώπους σαν τον Γιώργο, ας πούμε, που ξεχνάνε γιατί δεν είναι συνεπείς. Καθόλου. Ή μπορεί να υπάρχει το άλλο το κομμάτι. Υπάρχουν άνθρωποι που ενδεχομένως να βάζουν την κρεατίνη, να παίρνουν το συμπλήρωμα, να το πετάνε μέσα στο παγούρι με το νερό, το αφήνουν καμιά ώρα, το πίνουν σιγά σιγά, μπορεί να το πιούν μετά από κανένα 2 ώρο. Γενικά, εγώ έχω μία, έτσι, και σαν πληροφορία, μπορεί να έχω, δεν θυμάμαι κάπου το είχα διαβάσει τώρα, η αλήθεια είναι, ότι αν αλλάζει η δομή της κρεατίνης και γίνεται κρεατινίνη μετά από ώρα ανάμειξη μέσα στο νερό. Ισχύει αυτό, ισχύει κάτι τέτοιο, δεν ισχύει, υπάρχουν δεδομένα? Θα σου πω και βέβαια υπάρχουν. Καταρχάς, η κρεατινίνη, που δεν είναι το ίδιο πράγμα με την κρεατίνη, γιατί πολλές φορές την μπερδεύουμε, είναι ένα παραπροϊόν του μεταβολισμού της κρεατίνης. Έτσι. Όταν θα θέλω να πάρω κρεατίνη και θα την βάλω σε νερό, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Πρώτον, να μην είναι σε υψηλή θερμοκρασία το νερό, να μην είναι ζεστό με λίγα λόγια ή να μην την καταναλώσω σε όξινο περιβάλλον. Τι σημαίνει αυτό? Όταν το pH είναι κάτω από 3, από 3 και κάτω, πού μπορώ να βρω pH κάτω από 3, όταν θα πάρω ακρεατίνη, ας πούμε, και θα τη χρησιμοποιήσω για να την πιω μαζί με χυμό πορτοκάλι, χυμό μανταρίνι, χυμό σαγκουίνι. Επειδή είναι όξινα φρούτα, σε όξινο pH παρατηρείται ότι υδρολύεται το παραπροϊόν της, δηλαδή μετατρέπεται πολύ γρήγορα σε κρεατινίνη. Πολλοί το κάνουν αυτό που λες. Το γνωρίζω ειδικά. Δηλαδή επειδή θέλουν να έχουν γεύση. Και όχι μόνο αυτό, επειδή υπάρχει και πληροφορία ότι καλό είναι να καταναλώνουν τη κρεατίνη μαζί με γλυκόζη και τα φρούτα περιέχουν δεξτρόζη, έτσι. Περιέχουν φρουκτόζη, την καταναλώνω γιατί θεωρείται ότι γίνεται ακόμα πιο γρήγορα απορρόφηση. Στην πραγματικότητα, αν δεν το καταναλώσω κατευθείαν, γιατί μπορώ να χρησιμοποιήσω και χυμό πορτοκάλι, αλλά θα πρέπει την ώρα που θα φτιάξω την κρεατίνη στο χυμό πορτοκάλι να το καταναλώσω κατευθείαν. Αν αυτό το αφήσω για ένα χρονικό διάστημα, είτε είναι κάποιο χυμό όξινο, είτε είναι νερό σε υψηλή θερμοκρασία, ή επειδή κάνω το πρωί προπόνηση, θα φτιάξω ένα shaker και θα βάλω τη κρεατίνη στο νερό το βράδυ, να το έχω έτοιμο στο backpack μου και να πάω για προπόνηση. Χάνω το μεγαλύτερο μέρος της κρεατίνης. Οι έρευνες λένε ότι σε θερμοκρασία δωματίου, που σημαίνει περίπου στους 25 βαθμούς Κελσίου, αν η κρεατίνη διαλυθεί στο νερό, μπορεί να αντέξει περίπου και 8 ώρες και να μην μετατραπεί στην ουσία σε κρεατινίνη. Καλό όμως είναι να μην μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Το ίδιο και για τους χυμούς που λες, ας πούμε, και αυτό, ή και αλλάζει λόγω όξινου? Στους χυμούς λόγω όξινου περιβάλλοντος σε υψηλή θερμοκρασία, πολύ πιο γρήγορα. Δηλαδή περίπου στο 2ωρο στην ουσία μετατρέπεται σε κρεατινίνη. Οπότε γι' αυτό λέω ότι αν χρησιμοποιήσουμε χυμούς και γενικότερα είναι προτιμότερο το σκεύασμα της κρεατίνης να το καταναλώνουμε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή να φτιάχνω το shaker, δεν είναι κάτι δύσκολο, να το πίνω και να τελειώνω. Βλέπω bodybuilders, να το πω έτσι, οι ανθρώπους που κάνουν βάρη, να βάζουν την κρεατίνη τους σε intra-workout, ρε παιδί μου, δηλαδή στο μπουκάλι με το νερό τους, μαζί με διάφορα άλλα αμινοξέα. Θα το πρότεινες εσύ αυτό? Δηλαδή θα κάνουν 1 ώρα προπόνηση, πίνουν σταδιακά τα αμινοξέα τους με την κρεατίνη μέσα. Σκέψουμε με βάση αυτό που συζητήσαμε και πριν, ότι η κρεατίνη απορροφάται στους μύες και δεν δρά ακαρία. Οπότε είτε την πάρω πριν, είτε κατά τη διάρκεια, είτε αμέσως μετά, δεν έχει ιδιαίτερη διαφορά. Δηλαδή, πολλοί το κάνουν γιατί σου λέει: εγώ δεν θέλω να έχω πάρα πολλά shaker
και στην ουσία αφού θα πάρω τα αμινοξέα μου πριν και κατά τη διάρκεια, θα το βάλω και εκεί. Δεν έχει μεγάλη διαφορά αρκεί να το φτιάξει το shaker εκείνη τη στιγμή. Δεν θα μετατραπεί σε κρεατίνη η κρεατίνη άμα την καταναλώσω μέσα στο 2 ώρο της προπόνησης. Όχι. Εκτός αυτό ήθελα να πω. προϊόν το οποίο έχω μέσα στο shaker υπάρχουν όξινοι παράγοντες. Όχι, νεράκι, αμινοξέα, κρεατίνη. Αν δεν υπάρχει όξινος παράγοντας, γιατί πρόσεξε, πολλές φορές μπορεί να έχω κάποια αμινοξέα τα οποία είναι με γεύσεις. Ναι. Σε αυτές τις γεύσεις μπορεί να υπάρχουν κάποιες ουσίες χρωστικές που έχουν χαμηλό pH. Ναι. Δεν είναι εύκολο κάποιος να έχει αυτή την πληροφορία και να το ψάχνει. Οπότε, αν με ρωτάς, θα ήταν προτιμότερο. Πολλά αμινοξέα έχουν γεύσεις. Ακριβώς. Τα περισσότερα. Όλα βασικά. Και ξαναλέω, πρέπει να εξετάσουμε το όξινο, αν είναι σε όξινο περιβάλλον. Δηλαδή, αν το pH είναι κάτω από 3, καλό είναι να το αποφύγουμε. Ωραία. Οπότε, για να μην μπούμε σε όλη αυτή τη διαδικασία, γιατί μετά γίνεται λίγο επιστήμη το να κάνω προπόνηση, μπορώ να τη βάλω απλά σε ένα μπουκαλάκι νερό και να τελειώνουμε. Έτσι. Ωραία. Κρύο νερό και τα λοιπά. Ναι. Έτσι. Ωραία. Οπότε, γενικά, σαν θεματολογία το κομμάτι της κρεατίνης, νομίζω... Έχω άλλη μία ερώτηση. Κάνε 10. Κρεατίνη και τριχόπτωση. Ναι, αυτό μου το έλεγε από πριν. Για πες, Γιώργο. Αυτό μου το έλεγε από πριν. Θα σου πω, θα μπορούσα να σου απαντήσω εμπεριστατωμένα αν ήμουν δερματολόγος. Ναι. Το λέω ειλικρινά γιατί είναι ένα γνωστικό πεδίο το οποίο εγώ προσωπικά δεν το έχω μελετήσει. Αλλά θα σου πω ότι η σχέση της με διάφορα θέματα υγείας ή διάφορα προβλήματα στην υγεία μας, ακόμα και δερματολογικά, μελετάται εκτενώς. Θεωρώ ότι θα ήταν κατάλληλος κάποιος δερματολόγος να το απαντήσει. Αν παρακολουθείς το διαδίκτυο, η κρεατινίνη μπορεί να σου δώσει και δάνειο. Ναι. Δηλαδή κάνει τα πάντα. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτή την έννοια. Όντως, σε επίπεδο νοσημάτων, καταρχάς, θεραπευτικά προτείνεται, όπως είπα και στην αρχή, για νευροεκφυλιστικές νόσους, ότι ίσως να σχετίζεται θετικά με κάποια κομμάτια στην αντιμετώπιση της άνοιας, του Αλτσχάιμερ, στην αντιμετώπιση όχι στο να είναι αναστρέψιμη, αλλά στο ότι βοηθάει σε αυτές τις νευροεκφυλιστικές ασθένειες. Αλλά γενικά είναι ένα πεδίο το οποίο μελετάται συνεχώς και το να πάρουμε κάποιες πληροφορίες και να τις κάνουμε δεδομένο θεωρώ ότι είναι λάθος. Ωραία. Στο επόμενο επεισόδιο καλεσμένο δερματολόγο να έχουμε. Έναν δερματολόγο μαζί αυτό. με τον Γιάννη, γιατί δεν καλύψαμε όλη τη δερματολογία. Εννοείται, δεν θα προλαβαίναμε. Οπότε, Γιάννη, νομίζω ότι για να είναι αυτό που λέγαμε και για τα προηγούμενα επεισόδια, να μπορεί ο άλλος να το δει έτσι λίγο άνετα, να είναι... Νομίζω έχουμε φάει ένα μισάωρο, είμαστε κάπου στο και παραπάνω. Οπότε νομίζω είναι έτσι να είναι πιο εύκολο να το παρακολουθήσει κάποιος. Θεωρητικά είχαμε άλλη μία κατηγορία, το κομμάτι της διατροφής και της υπερτροφίας, το οποίο σίγουρα θα το αναλύσουμε άλλη φορά, αν τον βρούμε διαθέσιμο τον... Σας δίνω το λόγο μου ότι θα με βρείτε. Ευελίνα, θέλει αρκετή κουβέντα. Νομίζω. Ευελίνα, ακούς, ήδη πέρασε η ώρα. Ακούς. Έχω βαράει το ρολόι μου για κάποιο λόγο. Κάποιος παρεμβαίνει. Έπρεπε να είναι ήδη σπίτι ο Γιάννης. Έπρεπε να είναι ήδη σπίτι. Όπως λέμε, παιδιά, η παντόφλα και στη σύγχρονη εποχή τον παραδέχομαι. Ωραία. Οπότε κλείνουμε αυτό το επεισόδιο. Ωραία. Καλό θα είναι να υπάρχει μόνο του σαν θέμα. Ναι, εμένα μου αρέσει. Μόνο του σαν θέμα. Ωραία. Θεωρώ ότι υπήρχε αρκετή πληροφορία μέσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιάννη. Γιάννη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και είναι πραγματικά επειδή έρχομαι πρώτη φορά στο podcast. Είναι πάρα πολύ ωραία η παρέα. Δηλαδή είναι ακόμα πιο άνετα από ό,τι φανταζόμουν. Ναι, και θα είναι στο μέλλον ακόμα πιο άνετη. Τι εννοείς, Θα το διαπιστώσει μόνος του. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το επεισόδιο. Τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Τώρα τη θεματολογία σίγουρα πάνω στο κομμάτι της διατροφής θα καλύψουμε το κομμάτι της διατροφής και της υπερτροφίας σε ένα άλλο ζήτημα. Διατροφή και bodybuilding. Bodybuilding καθαρά. Πώς το βλέπεις τώρα. Okay. Νομίζω ότι αυτό το θέμα είναι που απασχολεί τους περισσότερους. Έτσι θεωρώ. Αν είναι στα πλαίσια υπερτροφία, θα απασχολεί σίγουρα και αυτούς που κάνουν bodybuilding. Ναι, αυτό εννοώ bodybuilding. Αλλιώς θα πρέπει να φωνάξουμε και να απασχολείται με φάρμακα. Natural bodybuilding. Εγώ δεν το είπα, αλλά το σκέφτηκα. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο με επόμενη θεματολογία. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Γεια σας.